Οι Αλβανοί επιχειρούν έναν ήπιο ρυθμό, ας πούμε, εξόντωσης του ελληνισμού στη Βορεια Ήπειρο. Προσπαθούν να μας διώξουν από τα χωριά μας. Προσπαθούν μέσω των σχολείων να διδάξουν στα παιδιά τους εξτρεμισμό. Διδάξουν στα παιδιά τους, μεγαλώνουν τα σημερινά Αλβανόπουλα παίρνοντας λάθος αρχές. Η Ελλάδα έχει στηρίξει την Αλβανία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εδώ και με χιλιάδες τρόπους. Ακόμα και με οχήματα, με πυροσβεστικά, με δουλειές που δουλεύουν στην Αλβανία. Ενώ η αλβανική κυβέρνηση τρέπει τεράστιο εξτρεμισμό στα παιδιά τους. Κάνει τα παιδιά τους μισέλληνες. Ενώ είμαστε δύο λαοί που θα μπορούσαμε να είμαστε αδερφωμένοι, θα μπορούσαμε να τα έχουμε όλα. Διδάσκουν οι μεγάλες Αλβανίες. Τι ζητάνε? Δεν έχω δει την Βόρεια Ήπειρο πόσα χρόνια, δεν έχει μιλήσει κανένας από την Ελλάδα για να την πάρουν πίσω. Και αυτοί ζητάνε μεγάλες Αλβανίες, ζητάνε τέτοια πράγματα. Δεν μπορούν να ησυχάσουν επιτέλους και να βρουν μια λύση, να ζήσουμε ειρηνικά. Γιατί να χυθεί κι άλλο αίμα, αδερφέ μου? Όμως ζείτε με τους Αλβανούς εδώ, ζείτε μαζί ειρηνικά. Ζούμε από την εποχή του Χότζα με τον αλβανικό πληθυσμό ως ανθρώπους, δεν είχαμε ποτέ προβλήματα. Άρα σου λέω ότι ο Χότζα μας είχε σε καλύτερη μοίρα από ό,τι μας έχουν τώρα αυτοί. Ο Χότζα που ήταν δικτάτορας, μας είχε ελληνικά σχολεία, μας άφηνε, μιλάγαμε τη γλώσσα μας, μας είχε στις ταυτότητές μας εθνικότητα ελληνική, δεν μας την είχε βγάλει ποτέ ο Χότζα, όλα τα χρόνια του κομμουνισμού. Και τώρα αυτή η κυβέρνηση προσπαθεί